τον Αχιλλέα Μπέο, να τον αφιερώσουμε στον Βαγγέλη Περί. Βάλετε και τον Περί, παρακαλώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι εχθές στις συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου απείλησε έναν δημοτικό σύμβουλο ότι θα τον δείρει. Τι ακριβώς είναι. Κύριο Στέλιο Λιμνό, που είναι δημοτικό σύμβουλο τη μειοψηφία, εσύ σίγουρα θα φας ξύλο μέχρι να τελειώσει η θητεία. Ακούστε τον κύριο Αχιλλέα Μπέο. Το είπε ξεκάθαρα έτσι. Θα το ακούσει κι εσύ. Λήξη τη συνεδρία. Ένα λεπτό, κύριε, ένα μισό λεπτό. Να κάνω μία στον κύριο Φίλτα τον Νίκο, που είναι και δικηγόρος, αλλά σύντομα θα πάρω και εγώ το δίπλωμα, όπως πάμε, κύριε Παπαπέτρο. Λοιπόν, να σας πω λοιπόν, επειδή είστε δικηγόρος, να σας πω ότι είστε δικηγόρος, εσύ σίγουρα θα φας ξύλο μέχρι να τελειώσει η θητεία, να ξέρεις. Να το ξέρεις αυτό. Λοιπόν, από τη στιγμή που είστε παρόν, νομιμοποιείτε τη συνεδρίαση και τώρα και πριν. Θα δεις, θα γελάσει το παρθαλό κατσίκι. Τα διπλώματα που έχετε, πώς έχετε πελάτες, εγώ τρελαθώ. Λήξη συνεδρίας. Γιατί σου έκανε εντύπωση? Είναι πολύ φυσιολογικό να τελειώνει έτσι μια συνεδρίαση επί Δημαρχίας Μπέου. Δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνει και φυσικά δεν θα είναι τελευταία. Επειδή δεν συμφωνεί μαζί του, έτσι. Ναι, γιατί είναι στη μειοψηφία, αντιδρούν στο διορισμό του Διοικητικού Συμβουλίου για τον οργανισμό ίδρυυσης. Και επειδή αντιδρά και δεν συμφωνεί μαζί του, ναι, του λέει θα φας ξύλο. Και βεβαίως. Το δε ύφος του. Ακούμε και άλλους 30 να γελάνε, Ευαγγέλη. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Ότι το ύφος του είναι θριαμβευτικό. Εκεί υπάρχει πρόεδρος, υπάρχει διαδικασία, υπάρχει λογική. Είναι ένα δημοτικό συμβούλιο που τον ακούει και σχεδόν τον επιδοκιμάζει. Μπράβο. Αλλά επαναλαμβάνω ότι είναι πολύ λογικό. Έχω συλλέξει μερικές ανάλογες παρεμβάσεις του Δημάρχου, ο οποίος είχε πει να δημιουργήσουν ομάδες οι συμπολίτες του και να βγουν να γιαουρτώνουν και να πετάνε αυγά σε όσους δεν συμφωνούν μαζί του. Σε μια συνάντηση με ομάδα ηλικιωμένων που είχε διαφορετική άποψη από εκείνον, είχε πει ότι θα σας κάνω μαύρους στο ξύλο κοπρίτες. Επίσης, όταν είχε γίνει μια διαδήλωση που δεν του άρεσε, από φορείς που δεν του άρεσαν στο Βόλο, είχε πει ότι έχω καιρό να δείρω, σε εισαγωγικά το βάζω, θα κάνω ρετούς στα μαγουλάκια τους. Και μην ξεχνάμε τα πρόσφατα, με τον πολίτη που διαμαρτυρήθηκε γιατί τα έργα που τον χαστούκησε μπροστά στην κάμερα. Λέω πράγματα τα οποία τα έχει πει ο ίδιος. Ο πολίτης ζήτησε συγγνώμη. Και ζήτησε συγγνώμη. Και έχουμε και ένα οδηγό με μηχανάκι που το σταμάτησε και επίσης το χαστούκησε. Επομένως, είναι ένα ακόμη επεισόδιο της θητείας του κ. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι όμως. Επειδή όλα αυτά τα επεισόδια κάποια στιγμή μάθαμε ότι υπάρχει και μια δικαστική διερεύνηση. Mm-hmm. Τι έγινε με αυτή τη δικαστική διερεύνηση? Δηλαδή, ας πούμε, όταν έκανε διάφορα ομοφοβικά σχόλια και υποτίθεται ότι παρενέβηνε ο εισαγγελέας. Δεν το θυμόμαστε, δεν το είχαμε πει εμείς ως ίδιοι. Έβγαλε κάποιο πρόσωπο εισαγγελέας ή ακόμα το ψάχνει αν τα σχόλια ήταν ομοφοβικά ή δεν ήταν? Δηλαδή, το ψάχνει ακόμα? Ποιος ξέρει. Επίσης, πρέπει να πούμε ότι τότε είχε θίξει ευθέως τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Γι' αυτό το λέω, για τα σχόλια αυτά λέω. Που θα έπρεπε όμως να υπάρξει και αντίδραση νομική εκ μέρους του ιδίου, έτσι, του θυγωμένου. Εγώ θεωρώ ότι καλά έκανε ο Κασελάκης και δεν έπλεξε. Συμφωνώ. Για μένα έκανε καλά άποψη. Και δεν έπλεξε. Δεν μπλέκεις με τον Μπεάνη ο Κασελάκης. Ίσα-ίσα μπλέκεις. Δεν μπλέκεις, όχι, δεν μπλέκεις. Επίσης, να του προτείνουμε πρωτού ανοίξει τα βιβλία της νομικής, σας ανοίξει και κανένα βιβλίο γραμματικής, γιατί η ονομαστική πληθυντικού του παρόντος είναι οι παρόντες. Λοιπόν,